Όλους. Καταρχήν να μας συγχωρήσετε για το πολύ σύντομο αυτής της σημερινής μας εδώ συνέβρεσης, αλλά ήταν οι εξελίξεις τέτοιες που θεωρήσαμε όλοι μας ότι θα πρέπει να κάνουμε γνωστό στον επιχειρηματικό κόσμο αυτό που 4 παρατάξεις αποφάσισαν. Ο επιχειρηματικός κόσμος στις εκλογές που διενεργήσαν σε 7, 8 και 9 Δεκεμβρίου ζήτησε με την ψήφο του αλλαγή σελίδας στο επιμελητήριο Αχαΐας. Αυτή την αλλαγή σελίδας ερχόμαστε σήμερα να την κάνουμε πράξη. Και ακούσαμε αυτό που με την ψήφο του είπαν οι επιχειρηματίες απ' άκρης άκρης στην Αχαΐα και από εκεί και πέρα χρέος δικός μας είναι να πάρουμε αυτό το μήνυμα και αυτή την αλλαγή σελίδας να την κάνουμε πραγματικότητα. Θέλω να ευχαριστήσω από πλευρά μου τον Θόδωρο τον Λουλούδη, τον Τάκη τον Βασιλείου και τον Γιώργο τον Σεκελαρόπουλο που είμαστε σήμερα εδώ για να πούμε και για να το πούμε πολύ δυνατά, να ακουστεί σε όλη την επιχειρηματική κοινότητα της Αχαΐας ότι το επιμελητήριο αλλάζει σελίδα, το επιμελητήριο ξεκινά καινούρια μέρα, το επιμελητήριο από εδώ και στο εξής θα είναι το εφαλτήριο στο νομό Αχαΐας για να γίνουν πραγματικά σπουδαία πράγματα που θα αφορούν όλο τον επιχειρηματικό κόσμο και όχι μία κλίκα ανθρώπων όπως συνέβαινε μέχρι σήμερα. Και πάλι ευχαριστώ τους συναδέλφους μου σε αυτόν τον αγώνα που δώσαμε και εύχομαι πραγματικά αυτή η προσπάθεια να στεφθεί από απόλυτη επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Ότι η σημερινή